Η κακοκαιρία επηρέασε και την κίνηση στο υπεραστικό κτέλ Καβάλας, με τους επιβάτες να μετρούνται μόλις στα δάχτυλα του ενός χεριού. Μειωμένη ήταν η κίνηση στο υπεραστικό κτέλ Καβάλας το πρωί της Κυριακής. Η κακοκαιρία φαίνεται πως έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, με τους καβαλιώτες να αναβάλουν τις βουτιές. Τόσο πολύ μεγάλη κίνηση δεν είχε σήμερα, λόγω της βροχής της χθεσινής. Είχε πολύ λίγο κόσμο σε σχέση με άλλες Κυριακές. Αν και η Κυριακή αποτελεί πατροπαράδοτα μια ημέρα όπου σημειώνεται αυξημένη επιβατική κίνηση, τα αριθμητικά δεδομένα εμφανίστηκαν εντελώς διαφορετικά για την Κυριακή 9 Αυγούστου. Πάρα πολύ πεσμένοι. Έχουμε μεγάλη διαφορά σε σχέση με άλλα καλοκαίρια. Πάρα πολύ λιγότερος κόσμος σε όλες τις γραμμές, ιδίως στη Θεσσαλονίκη, τα τοπικά εδώ στις παραλίες μας, στην Κεραμωτή που πάνε και φτάσουν κόσμος. Όλη η κίνηση είναι πεσμένη. Πάρα πολύ. Αλλά και στο σύνολό της η επιβατική κίνηση εμφανίζεται μειωμένη, αγγίζοντας το ποσοστό του 50%. Η μείωση αυτή προβληματίζει τους μετόχους του κτέλ τη στιγμή που τηρούνται με αυστηρότητα όλα τα μέτρα ασφαλείας. Υπάρχει συγκρατημένη αισιοδοξία ότι κινούμενοι προς το 15 Αύγουστο θα υπάρξει αύξηση στην επιβατική κίνηση. Πιστεύω ότι όπως όλος ο κόσμος θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ φέτος. Γιατί από ό,τι λένε και τα μέσα τα υπόλοιπα, ότι θα έχουμε περισσότερα κρούσματα, άρα και θα ζοριστούμε πολύ περισσότερο. Θα είναι πολύ δύσκολο για όλους μας. Δρομολόγια, ναι, σε σχέση με πέρυσι είναι λιγότερα, αλλά εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι δεν γεμίζουν κιόλας. Έχουμε και την πληρότητα που είναι στο 65% που είναι στα 32-33 άτομα και εκεί έχουμε θέμα, γιατί εντάξει, πρέπει να το προσέξουμε και αυτό. Και όλα είναι δύσκολα. Μουδιασμένη και η εμπορική κίνηση στην Καβάλα λόγω της έλλειψης τουριστών αλλά και του φόβου του κορονοϊού. Σύμφωνα με τον αντιπρόεδρο του Εμπορικού Σύλλογου Καβάλας, Χριστόφορο Παπαϊωάννου, ο εμπορικός κόσμος βιώνει μια πρωτόγνωρη κατάσταση, η οποία αναμένεται να έχει αντίκτυπο την περίοδο του φθινοπόρου. Ήρθαμε να έχει κάποιο εμπορικό ενδιαφέρον. Στοχεύαμε μέσα στον Αύγουστο να υπάρχει μεγάλη αγοραστική και καταναλωτική δύναμη. Δυστυχώς μέχρι τώρα δεν ανταποκρίνονται οι προσδοκίες μας, δεν είναι καλά τα πράγματα. Όλα αυτά που γίνονται σαν δεύτερο κύμα, όλα αυτά τα νέα μέτρα που πρέπει να πάρθουν για την υγεία μας, συντελούν αρνητικά στη ψυχολογία του καταναλωτή. Και γενικότερα αυτό έχει μεγάλο αντίκτυπο για όλα τα μαγαζιά, ανεξαρτήτου επαγγέλματος, ανεξαρτήτου είδους. Το πρόσημο προς το παρόν παραμένει αρνητικό. Το μέλλον φαίνεται να είναι αβέβαιο για τον εμπορικό κόσμο, με τον αντιπρόεδρο του Εμπορικού Συλλογού Καβάλας, Χριστόφορο Παπαϊωάννου, να αναφέρει μεταξύ άλλων ότι γίνονται μικρά και σταθερά βήματα, χωρίς να γνωρίζει κανείς ποιες θα είναι οι εξελίξεις. Με όλα αυτά που γίνονται, δεν μπορούμε να προβλέψουμε το τι θα γίνει αύριο και μεθαύριο. Οπότε για το χειμώνα είναι κάτι που δεν νομίζω ακόμα κανένας μας μπορεί να πει τι θα να κάνει πρόβλεψη για το χειμώνα. Οπότε το πάμε μέρα-μέρα, εποχή-εποχή και ευελπιστούμε το χειμώνα όλοι μας να έχουμε τα μαγαζιά μας και να είμαστε στην επαγγελματική μας στέγη. Τα πράγματα είναι δύσκολα και θα το πηγαίνουμε βήμα-βήμα. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, δυστυχώς. Όσον αφορά τις εκτόσεις, σίγουρα πάντα δίνουν μία ανάσα στην εμπορική κίνηση. Παρ' όλα αυτά, τα αριθμητικά δεδομένα στο τέλος του Αυγούστου θα δείξουν κατά πόσο βοήθησαν ή όχι. Το αποτέλεσμα για τις εκτόσεις θα το κάνουμε στο τέλος των εκτόσεων. Πάντα οι εκτόσεις ήταν ένα εργαλείο που όλα τα μαγαζιά στοχεύανε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια στο κάτι παραπάνω. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, να πω την αλήθεια. Δεν θέλουμε να είμαστε όμως και αρνητικοί. Όπως σας είπα πριν, ας γίνει το ταμείο στο τέλος των εκτόσεων. Είμαστε μια αλυσίδα, πρέπει να το κοιτάμε γενικά. Όλα τα επαγγελμάτα πρέπει να είμαστε μαζί ενωμένοι, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να το δούμε σφαιρικά όλο το θέμα. Ευελπιστώ στο τέλος της καλοκαιρινής σεζόν, όταν θα κάνουμε το ταμείο, η χασούρα, γιατί σίγουρα θα είναι χασούρα, να είναι όσο το δυνατόν μικρότερη.